Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι Culture Caravan. Αυτή είναι μια σειρά βίντεο που ονομάζεται Chai Talk και αφορά ενδιαφέροντα στοιχεία σχετικά με χώρες της Μέσης Ανατολής, αλλά όχι μόνο, σε ένα πιο φιλικό και χαλαρό τόνο θα λέγαμε, ακριβώς σαν να πίνουμε το τσάι μας παρέα. Εξού και Chai Talk. Και ας μην χάσουμε περισσότερο χρόνο με τον πρόλογο, ας πάμε στον τίτλο του σημερινού επεισοδίου για να δούμε τι είναι αυτά τα gin, ρε παιδιά. Όπως πολύ όμορφα γράφει η Λόρα Ελλάμ, στο Ισλάμ, όπως και σε πολλές άλλες θρησκείες, υπάρχει η έννοια της πίστης στο αόρατο. Ο παράδεισος, η κόλαση και οι άγγελοι αποτελούν μέρος αυτού του αόρατου κόσμου. Επιπλέον, οι μουσουλμάνοι πιστεύουν σε ένα ακόμα δημιούργημα του Θεού, τα τζιν. Τα τζιν είναι ένα από τα πιο παρεξηγημένα θέματα. Στη διάρκεια χιλιάδων ετών, η λαϊκή παράδοση έχει συνδέσει την Ισλαμική διδασκαλία με μυθολογικά πλάσματα, φανταστικές περιπέτειες και ιστορίες φαντασμάτων. Σήμερα, για πολλούς ανθρώπους, τα τζιν συνδέονται είτε με στοιχειωμένα σπίτια, είτε με μαγικά λιχνάρια. Μάλιστα, η αγγλική λέξη τζίνι προέρχεται από τη γαλλική λέξη «jinn», η οποία επινοήθηκε ως μετάφραση της αραβικής λέξης «τζίνι» στο βιβλίο «Οι 1001 νύχτες». Έτσι, η σύγχρονη αντίληψη για τα «τζιν» βασίζεται κυρίως σε ένα μείγμα λαϊκών δυσιδαιμονιών και σύγχρονων στερεοτύπων γύρω από το υπερφυσικό. Και συνεχίζει. Οι μουσουλμάνοι γνωρίζουν ότι τα τζιν είναι πραγματικά πλάσματα επειδή αναφέρονται πολλές φορές στο Κοράνι. Σύμφωνα δε με το βιβλίο του Έρικ Σμυρνέου, θα το έχω στην περιγραφή, 29 φορές. Μάλιστα υπάρχει ολόκληρο κεφάλαιο με τον τίτλο «El-Jin» που μαθαίνουμε ότι κάποια τζιν άκουσαν την απαγγελία του Κορανίου, αναγνώρισαν το θαυμαστό μήνυμά του και ασπάστηκαν το Ισλάμ. Σε αντίθεση με τους ανθρώπους που δημιουργήθηκαν από πυλό, τα τζιν δημιουργήθηκαν από άκαπνη φλόγα. Ο προφήτης Μωάμετ, ειρήνη σε αυτόν, είπε οι άγγελοι δημιουργήθηκαν από φως, τα τζιν δημιουργήθηκαν από άκαπνη φωτιά, ενώ ο Αδάμ, ο άνθρωπος δηλαδή, δημιουργήθηκε όπως σας έχει ήδη περιγραφεί. Όπως και οι άνθρωποι, τα τζιν τρώνε, πίνουν, αναπαραώνται και πεθαίνουν. Ωστόσο, θέτουν ορισμένες ιδιαίτερες ικανότητες που οι άνθρωποι δεν έχουν. Για παράδειγμα, μπορούν να πετούν και μερικές φορές επιδεικνύουν εντυπωσιακή δύναμη και ταχύτητα. Παρόλο που τα τζιν έχουν κάποιες ικανότητες που λείπουν από τους ανθρώπους, οι άνθρωποι είναι πιο ευφυείς από αυτά, σύμφωνα με την παράδοση. Ως πλασματομορφείς δε shapeshifters στα αγγλικά, τα gene μπορούν να αλλάζουν μορφή και να παίρνουν τη φυσική όψη ανθρώπων ή ζώων, αν και αυτό συμβαίνει σπάνια, όπως λέγεται, παρότι έχουν την ικανότητα να εμφανίζονται με διάφορες μορφές, σχεδόν πάντοτε παραμένουν αόρατα στους ανθρώπους. Άλλωστε, η λέξη gene στα αραβικά σημαίνει κρυμμένο ή αθέατο. Ο Θεός, σύμφωνα με την Ισλαμική παράδοση, τα δημιούργησε με τέτοιο τρόπο ώστε εμείς οι άνθρωποι να μην μπορούμε να τα βλέπουμε, ενώ εκείνα μπορούν να βλέπουν εμάς. Επομένως, παρόλο που θεωρητικά μπορεί να βρισκόμαστε ανα πάσα στιγμή ανάμεσα σε τζιν, οι μουσουλμάνοι δεν πρέπει να προσπαθούν να τα αντιληφθούν ούτε να επιδιώκουν οποιαδήποτε επικοινωνία μαζί τους σύμφωνα με την Ισλαμική διδασκαλία. Όπως και οι άνθρωποι, έτσι και τα τζιν δημιουργήθηκαν με ένα βασικό σκοπό, όπως λέγεται, να λατρεύουν το Θεό. Στο Κοράνι ο Θεός λέει «Δεν δημιούργησα τα τζιν και τους ανθρώπους παρά μόνο για να με λατρεύουν». Επίσης, όπως και οι άνθρωποι, τα τζιν έχουν ελεύθερη βούληση. Γι' αυτό κάποια είναι ενάρετοι, πιστοί
και όπως λέγεται θα εισέλθουν στον παράδεισο, ενώ άλλα είναι πονηρά και διεφθαρμένα όντα γνωστά ως Σαϊατίν, των οποίων οι αμαρτωλές πράξεις οδηγήσουν στην αιώνια τιμωρία της κόλασης. Εφόσον διαθέτουν ελεύθερη βούληση, υπάρχουν, όπως λέγεται, μουσουλμάνοι, χριστιανοί, Εβραίοι, ακόμα και άθεοι ανάμεσα στα τζιν. Μια παρένθεση εδώ από το άρθρο της Λόρα Ελαλάμ, λίγο διαφορετικά ίσως από ότι άλλες αθέατες οντότητες των δυτικών παραδόσεων γενικότερα, τα τζιν στην αραβική μυθολογία αλλά και στο Ισλάμ και σε μη αραβικές χώρες θεωρούνται οντότητες με μορφή και ιδιότητες κάτι σαν ενδιάμεσο μεταξύ των δυτικών πνευμάτων και δαιμόνων. Επίσης, κάποιες φορές είναι ξεκάθαρα πνεύματα ή και δαίμονες με την αρνητική πνευματική έννοια του όρου, αν και η συγκεκριμένη λέξη δεν είχε δαΐμον στην αρχαία Ελλάδα, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, στην ανατολική λαϊκή συνείδηση τις περισσότερες φορές θεωρούνται δαίμονες και τρομακτικά όντα. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που αντιμετωπίζονται τέτοιες πνευματικές ορολογίες στον χριστιανισμό, για παράδειγμα. Ωστόσο, τα τζιν δεν είναι σε καμία περίπτωση κάτι εύκολο να εξηγηθεί σαν έννοια ή κάτι ενιαίο. Μάλιστα, λέγεται ότι ανήκουν σε διάφορες κατηγορίες, από εκατοντάδες έως και χιλιάδες θα σας πούν κάποιοι. Σύμφωνα πάντως με το ερευνητικό site EBSCO, οι θρύλοι για τα τζιν διαφέρουν από πολιτισμό σε πολιτισμό ή από χώρα σε χώρα στη Μέση Ανατολή. Ωστόσο, οι παρακάτω 5 τύποι ή κατηγορίες τζιν είναι οι πιο γνωστές. Πρώτον, τα λεγόμενα μαρίντ. Τα μαρίντ θεωρούνται τα ισχυρότερα από όλα τα τζιν. Σύμφωνα με την παράδοση ήταν αρχικά πνεύματα της θάλασσας και συνδέονται στενά με το νερό. Περιγράφονται ως μεγαλόσωμες ανθρωπόμορφες μορφές με επιβλητική φωνή και σαγηνευτική θα μπορούσε να μεταφραστεί, και είναι ο τύπος τζιν που εμφανίζεται συχνότερα στην λαογραφία και την λογοτεχνία. Νούμερο 2. Η φρίτ. Πρόκειται για ευφυή αλλά σκανταλιάρικα τζιν που ζουν σε οργανωμένες κοινωνίες παρόμοιες με τις ανθρώπινες, κάτω από τη γη ή μέσα σε σπήλαια. Αν και η φύση τους θεωρείται, όπως λέγεται, από την παράδοση δαιμονική, μπορούν, αν το επίλεξουν, να ενεργούν και ως δυνάμεις του καλού. 3. Τα γκουλ ή το γκουλ. Οι γκουλ, αυτά τα τζιν, περιγράφονται ως νεκροζώντανα πλάσματα, γενικά πολύ τρομακτικά στην αραβική παράδοση, που κατοικούν σε νεκροταφεία και τρέφονται με ανθρώπινη σάρκα. Αποτελούν την ενσάρκωση του άλογου κακού και σύμφωνα με την παράδοση δεν μπορούν να αλλάξουν τη φύση τους. Επόμενο, νούμερο 4. Η κατηγορία που ονομάζονται αυτά τα τζιν σίλα. Τα σίλα είναι ευφυή τζιν που μπορούν να αλλάξουν μορφή και σπάνια γίνονται αντιληπτά από τους ανθρώπους, εκτός αν το θέλουν. Συνήθως απεικονίζονται ως θηλυκά και γενικά παρουσιάζονται ως ανεκτικά απέναντι στους ανθρώπους. Και νούμερο 5, τα λεγόμενα βετάλα προέρχονται από την Ινδική λαϊκή παράδοση, που ωστόσο έχουν περάσει και σε άλλες παραδόσεις, μοιάζουν με τα βαμπύρ των θρύλων. Λέγεται ότι μπορούν να κατοικούν μέσα στα ανθρώπινα πτώματα και να εξαπατούν τους ζωντανούς, κάνοντάς τους να πιστεύουν πως ένας νεκρός εξακολουθεί να ζει. Επιπλέον αποδίδονται σε αυτά η ικανότητα να προβλέπουν το μέλλον και να διαβάζουν τις σκέψεις των άλλων. Σε αυτό το σημείο ίσως παρατηρούνται, θεωρώ, κάποια γνωστά μοτίβα ή αρχέτυπα με πληθώρα μη Ισλαμικών και μη Αραβικών παραδόσεων και θρύλων. Για παράδειγμα, στην περίπτωση των Βετάλα βλέπεις έναν αρχαίο βρικόλακα με μαντικές ικανότητες ή έλεγχο σκέψεων, ακόμα και σαγηνισμό, θα λέγαμε. Τα Ιφρίτ θα θυμίζουν ίσως σε κάποιον μια παράξενη κοινωνία, συνήθως
αθέατων, ξωτικών ή και νάνων. Πόσο μάλλον η περίπτωση των θηλυκών Σίλα είναι αρκετά κοντά στον δυτικό θρύλο των Σούκουμπους, των θηλυκών δηλαδή οντοτήτων, για τον χριστιανισμό όχι καλών, που είτε παίρνουν φυσική μορφή είτε ονειρική και σκοπό έχουν να αποπλανήσουν είτε ένα άντρα είτε μια γυναίκα. Συνήθως βέβαια κάτι τέτοιο το συναντάει ή προκύπτει σε κάποιον σε ονειρικές εμπειρίες, και επίσης υπάρχει και το αντίστοιχο σε αρσενική οντότητα και μορφή, δηλαδή με το όνομα Incubus. Και αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα από μόνο του, πολύ ενδιαφέρον, που αγγίζει από πνευματικότητα, σεξουαλικότητα μέχρι και την ψυχολογία και παραψυχικά, παραφυσικά φαινόμενα. Ενώ σύμφωνα με την Εγκυκλοπαίδεια Μπριτάνικα, τα τζιν μπορούν να παίρνουν τη μορφή ανθρώπων ή ζώων και πιστεύετε ότι κατοικούν σχεδόν παντού, σε πέτρες, δέντρα, ερείπια, κάτω από τη γη, στον αέρα, ακόμα και στη φωτιά. Διαθέτουν σωματικές ανάγκες παρόμοιες με εκείνες των ανθρώπων και μπορούν ακόμη και να θανατωθούν, ωστόσο δεν υπόκειται στους ίδιους φυσικούς περιορισμούς που δεσμεύουν τους ανθρώπους. Οι λαϊκές δοξασίες αναφέρουν ότι τα τζιν απολαμβάνουν να τιμωρούν όσους ανθρώπους τους προκάλεσαν βλάβη, είτε εσκεμμένα είτε άθελά τους. Θεωρείται επίσης ότι ευθύνονται για πολλές ασθένειες και κάθε είδους ατυχήματα. Παράλληλα, σύμφωνα με αυτές τις παραδόσεις, όσοι γνωρίζουν τις κατάλληλες μαγικές πρακτικές μπορούν να υποτάξουν και να τα χρησιμοποιήσουν προς όφελός τους. Βλέπουμε εδώ, εκτός από ομοιότητες με πνεύματα, δαίμονες, πλάσματα, αθέατες οντότητες και θρύλους των δυτικών λαϊκών παραδόσεων, και αρκετές διαφορές. Ναι, μεν ανήκουν τα τζιν στο λεγόμενο αθέατο από τους ανθρώπους κόσμο, αλλά σε αντίθεση για παράδειγμα με τα πνεύματα του δυτικού κόσμου, έχουν φυσικές ανάγκες, όπως αναφέρθηκαν, παρόμοιες με τους ανθρώπους, και κάτι πρωτάκουστο είναι αυτό στις δυτικές δοξασίες. Επίσης, λέγεται ότι μπορεί να υπάρχουν διάφορα τζιν, από μικροσκοπικά έως τεράστια, παντού γύρω μας, κάθε ώρα και στιγμή. Τόσο πολύ που ακόμα και μπορεί, σύμφωνα με την ελόγω παράδοση, να πατήσετε π.χ. ένα κάτω από το γραφείο σας, ενώ γράφετε στον υπολογιστή ή ενώ βλέπετε αυτό το βίντεο. Και δεν είναι ότι είναι γύρω μας, όπως λέγεται, επειδή απαραίτητα πάντοτε θέλουν κάτι από εμάς, για λόγους που εκάστοτε άνθρωπος δεν μπορεί να κατανοήσει. Αυτά απλά υπάρχουν στο χώρο του. Ελπίζω αυτό το επεισόδιο να βγει σχετικά σύντομο και περιεκτικό, να μην πατήσετε κανένα τζιν κατά λάθος, να το απολαύσατε όσο εγώ, και οπτικά και ακουστικά, και όπως πάντα μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα comment, ειδικά αν θέλετε και άλλα επεισόδια σαν και αυτό, και άλλα επεισόδια για τα τζιν, καθώς και ένα subscribe στο κανάλι Culture Caravan. Και μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι και όλες καλά. Σας ευχαριστώ όλες και όλους που παρακολουθήσατε το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε φεύγοντας να κάνετε ένα like και ένα σχόλιο εάν σας άρεσε, και μια εγγραφή στο κανάλι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για μελλοντικά βίντεο σαν γι' αυτό. Μπορείτε επίσης να με ακολουθήσετε και στα social media, Facebook, LinkedIn και Instagram, που θα βρίσκονται στην περιγραφή, και μέχρι το επόμενο, να είστε όλες και όλοι καλά.